Ακριβώς, Μιχάλη. Καλησπέρα, Μιχάλη. Καλησπέρα, κυρίες και κύριοι. Πραγματικά, μία από τις δυσκολότερες πυρκαγιές που έχω τουλάχιστον εγώ καλύψει δημοσιογραφικά. Είναι μία έκταση πάρα πολύ μεγάλη. Μία πυρκαγιά η οποία υποβοηθήθηκε από την στιγμή που είχε ξεσπάσει από την Κίτη ποταμού στο Πολέμη, σε παράνομο σκυβαλότοπο, όπως μας αναφέρθηκε από την πυροσβεστική υπηρεσία και επεκτάθηκε. Ήταν συνέδραμα σε αυτό η άνεμη και πήρε ραγδαία διαστάσεις, γιατί ήταν και η πυκνή βλάστηση, η δύσκολα προσβάσιμη περιοχή. Κάηκαν σπίτια. Επεκτάθηκε σε πάρα πολλές κοινότητες, εκκαιρώθηκαν κοινότητες. Είναι μαζί μας και ο Περιφερειάρχης εδώ στην Πάφο, κ. Πιστογοπίτης. Σήμερα, πρώτη του μέρα, ανακηρύχθηκε επίσημα και είναι εδώ στο πεδίο της φωτιάς. Να τον ακούσουμε τον κύριο Πιστογοπίτη. Κύριε Πιστογοπίτη, δύσκολο το έργο, πολλές οι κοινότητες που εκκαιρώθηκαν. Έχετε κάποια ενημέρωση? Θα πρέπει να πούμε ότι η πυρκαγιά έχει καλύψει μια πολύ μεγάλη έκταση από την περιοχή Δρυνιάς, Πολεμιού, Ψάθινα και Δημητριανών και πήγε μέχρι τη Χούλου Λεμόνα και είναι έξω από την Αμαργέτη. Σίγουρα πιστεύω ότι υπάρχουν ευθύνες και αν οι πληροφορίες ευσταθούν ότι έχει ξεκινήσει από παράνομο σκυβαλότοπο, θα πρέπει να αναζητηθούν και ευθύνες για ποιον λόγο ακόμα μέχρι σήμερα δεν έχουν λειτουργήσει τα πράσινα σημεία που έπρεπε να λειτουργήσουν και στην Ήπεθρο και στις κοινότητες, ούτως ώστε να μην αποτελεί ύπεθρο σε έναν απέναντι. Ευάγγελε, αν μπορεί ο κύριο Πιστογοπίτη να μα περιγράψει ποιε κοινότητε απειλούνται και πώ απτητικά μέσα επιχειρούν αυτή την ώρα για την κατάσβεση τη πυρκαγιά. Έχουμε ενημέρωση ποιε κοινότητε απειλούνται αυτή τη στιγμή. Ακούσαμε ότι πέρασε μέσα από Λεμόνα, Χούλου. Πέρασε μέσα από το Ψάθιν, από τη Χούλου, τη Λεμόνα και βρίσκεται έξω από την Αμαργέτη και κάτω από τον Άγιο Φώτιον Στατών. Έχω. Απειλείται και η Παναγιά, δηλαδή, Ευαγγέλε, όπως μας περιγράφει την περιοχή. Η Παναγιά, ο Μιχάλης ο Παυλίδης, είναι. Φαίνεται ότι τα πτυτικά μέσα που υπάρχουν και είναι σε δράση δεν είναι εκείνα που έπρεπε να υπάρχουν και εδώ θα πρέπει να αναζητηθούν ευθύνες. Θα πρέπει να δούμε καταρχάς αν υπάρχουν και αν εφαρμοστήκαν οποιαδήποτε σχέδια όσον αφορά την πρόληψη ή κατάσβεση πυρκαγιών και στην Ήπεθρο. Είναι ένα θέμα για το οποίο θα ζητήσω άμεση ενημέρωση από τις εμπλεκόμενες υπηρεσίες. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι σε επικοινωνία με τον διευθυντή του τμήματος δασμών του Σάβαντουν Εζεκίηλ. Έρχεται και ο Υπουργός Δικαιοσύνης πάνω. Είμαστε ενημερωμένοι. Να πούμε ότι δυστυχώς ο Σάβας Εζεκίηλ, ένας εμπειρότατος άνθρωπος, τεχνοκράτης. Ευάγγελε, είναι τεράστιο θέμα τα πτυτικά μέσα. Είναι τεράστιο θέμα τα πτυτικά μέσα. Είναι ένα θέμα το οποίο θα συζητήσουμε κάποια άλλη στιγμή. Δυστυχώς δεν τα έχουμε. Να πούμε επίσης ότι στην περιοχή βρίσκονται και λειτουργοί των υπηρεσιών κοινωνικής ευημερίας για στήριξη οικογενειών που έχουν πληγεί. Πάντα σε συνεννόηση με την πολιτική άμυνα. Πόσοι είναι αυτοί που χρειάζονται βοήθεια, Ευάγγελε? Είναι μεγάλη ιστορία και αυτό που μου λέει τώρα ο κ. Πιστογοπίτης εδώ είναι υπήρχε μια καλλιτική του εκδοχή και ενημέρωση, μια συνεννοησία σε σχέση με το πού και γιατί βρισκόταν ο κάθε ένας που πρέπει να λάβει ευθύνη και ρόλο σε αυτή την προσπάθεια κατάσβεσης αυτής της τεραστίων διαστάσεων πυρκαγιάς. Είναι ένα άλλο θέμα το οποίο βέβαια χρήζει περαιτέρω διερεύνηση αυτό, Μιχάλη, κυρίες και κύριοι, και σίγουρα αυτό θα γίνει αύριο. Να πούμε ότι έχουμε ενημέρωση ότι έρχεται, όπως έχω αναφέρει, ο Υπουργός Δικαιοσύνης εδώ στο σημείο. Βρίσκονται και άλλοι υπουργοί εδώ και κατευθύνονται στο Ψάθι, σύμφωνα με την ενημέρωση που έχω εδώ από την περιοχή. Είναι μια πυρκαγιά η οποία σίγουρα απόψε είναι πάρα πάρα πολύ δύσκολο να ελεγχθεί και είναι μέχρι αυτή τη στιγμή, Μιχάλη, κυρίες και κύριοι, εκτός ελέγχου. Και αυτό που θα δυσκολέψει το έργο είναι το γεγονός ότι βραδιάζει, καθυλώνονται τα πτυτικά μέσα, αν και μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ακόμη επιχειρούν κάποια, νομίζω, του τμήματος δασών από ό,τι μπορώ να διακρίνω. Όμως με το σκοτάδι σίγουρα είναι αδύνατη η χρήση των πτυτικών μέσων. Και είναι, μιλάμε για μια πάρα πάρα πολύ μεγάλη πυρκαγιά. Λοιπόν, Ευάγγελε, σε ευχαριστούμε για το ρεπορτάζ. Θα επανέλθουμε σε σένα σε λίγο. Πάμε τώρα στη Λάρνακα, στο Κέντρο Έρευνας και Διάσωσης. Λοιπόν, Κωνσταντίνα, εκεί βρίσκεται ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο οποίος διέκοψε την επίσκεψή του στην Ιορδανία και επέστρεψε σπεσμένα στην Κύπρο. Έγινε γνωστό ότι ζήτησε βοήθεια με πτυτικά μέσα από τον βασιλιά της Ιορδανίας, ο οποίος έδωσε οδηγίες να σταλούν το συντομότερο. Πτυτικά μέσα μαθαίνουμε ότι στέλνει και η Ελλάδα.
Ακριβώς, Μιχάλη, εσπευσμένα επιστρέψε στην Κύπρο από την Ιορδανία, όπου πραγματοποιείται μια σύσκεψη ο πρόεδρος της Δημοκρατίας γύρω στις 7:40 έφτασε εδώ στο Κέντρο Συντονισμού Έρευνας και Διάσωσης στην Λάρνακα, όπου πραγματοποιείται μια υπουργική σύσκεψη στην παρουσία του Υπουργού Άμυνας, Δικαιοσύνης, Γεωργίας, Αρχικούς Αστυνομίας, όπου βλέπουν σε εξέλιξη, παρακολουθούν μέσα από οθόνες την πορεία της πυρκαγιάς. Βρίσκεται σε συναγερμό η κυβέρνηση. Μάλιστα, όπως ενημερωθήκαμε πριν από λίγο, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας επικοινώνησε με τον κοινοτάρχη Κούλου αλλά και με άτομα που κάηκαν τα σπίτια τους στην περιοχή για να διασφαλιστεί ότι θα έχουν στέγη. Όπως ανέφερες και εσύ, Μιχάλη, από την πρώτη στιγμή ζητήθηκε βοήθεια από άλλα κράτη-μέλη αλλά και από τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Στήριξης για να σταλεί βοήθεια. 2 Air Tractor από την Ιορδανία θα φτάσουν αύριο το πρωί αλλά και 2 Canadair από την Ελλάδα. Μαζί μας είναι ο κύριος Ανδρέας Κετσής, εκπρόσωπος τύπου της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας, για να μας πει την πορεία της πυρκαγιάς, η εικόνα που είναι αυτή τη στιγμή. Αλλά να σας πω μάλιστα ότι πριν μερικά λεπτά ο πρόεδρος της Δημοκρατίας βγήκε από τη σύσκεψη που πραγματοποιούσε και ήρθε συνομίλησε λίγα λεπτά εδώ με τον κύριο Κετή. Είχατε μια επικοινωνία πριν λίγο με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ναι. Κοιτάξτε, βλέπουμε το πώς εξελίσσεται επιχειρησιακά η πυρκαγιά. Όπως έχω ήδη ενημερώσει, υπάρχουν σοβαρά ενεργά μέτωπα τα οποία είναι πολύ δύσκολα να ελεγχθούν. Μέτωπα σε Φαράγκια ή άλλες περιοχές οι οποίες είναι πολύ, πολύ δύσβατες. Αντιλαμβάνεστε, εκεί υπάρχει μια οικιστική δομή μέσα σε ένα σχετικά δασογενές περιβάλλον, άρα οι δυσκολίες είναι πάρα πολλές. Το αισιόδοξο είναι ότι έχει κοπάσει ο άνεμος, είναι ηρεμία. Η πρόβλεψη είναι ότι θα συνεχίσει η ηρεμία καθόλου τη διάρκεια νύχτας και θα εργαστούμε εντατικά, ούτως ώστε να προσπαθήσουμε να περιορίσουμε την πυρκαγιά, διότι αντιλαμβάνεστε, ο άνεμος είναι πολύ σοβαρός εχθρός. Υπάρχουν ζωές που είναι σε κινδύνο, είπατε ότι είναι σε κατοικημένες περιοχές κοντά η πυρκαγιά. Κοιτάξτε, κατά την εξέλιξη της πυρκαγιάς και κατά την αξιολόγηση την οποία γινόταν, ναι, είχαν περιπτώσεις που κινδύνευσαν ακόμα και ανθρώπινες ζωές. Εμείς ως επίσημη πυροσβεστική δεν έχουμε καταγεγραμμένο οποιοδήποτε τραυματισμό ή σοβαρών τραυματισμών ή οποιαδήποτε απώλεια ζωής. Από εκεί πέρα, σίγουρα αυτά τόσο είναι οι ζημιές, κάποιες κατοικίες οι οποίες έχουν βιαστεί εκτεταμένες ζημιές, όσο και οτιδήποτε άλλο θα καταγραφεί από τις αρμόδιες κρατικές υπηρεσίες, όταν και εφόσον κατασταλεί η πυρκαγιά. Επιχειρούν ακόμη ένα αέρια μέσα, έχουμε και το σκότος, θα είναι δύσκολο σε λίγο. Κοιτάξτε, μέχρι πριν από λίγο είχαμε στον αέρα 5 ένα αέρια μέσα, τα οποία αναφοδιάζονταν και έκαναν συνεχείς ρήψεις. Να πω ότι είχε υπερπροσπάθεια από τους υπουργούς μετά και την εφαρμογή του Εθνικού Σχεδίου Πυρσός και μέσω του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού να εξασφαλιστούν ένα αέρα μέσα και μέσω της Ιορδανίας, όπου βρισκόταν εκεί κατηδίαν ο πρόεδρος και στη συνομιλία του με τον βασιλιά μας ανέφερε πριν από λίγο ότι τουλάχιστον 2 με 3 ένα αέρα μέσα από την Ιορδανία θα φτάσουν νωρίς το πρωί στο αεροδρόμιο Πάφου. Και επίσης η Ελλάδα στέλνει 2 Canadair, οποία επίσης το πρωί θα φτάσουν εδώ. Άρα γίνεται μια υπερπροσπάθεια, ώστε να καταφέρουμε να περιορίσουμε. Κωνσταντίνα, σε ευχαριστούμε για το ρεπορτάζ. Θα επανέλθουμε αν προβεί σε δηλώσεις και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Λοιπόν, να σας πούμε ότι στην περιοχή βρίσκεται και ο βουλευτής.